Το βραβείο δεύτερου γυναικείου ρόλου, ομόφωνα, απονέμεται στην Εύη Λουκά για το ρόλο της Ανετός στο έργο «Η Αυλή των Θαυμάτων» από το Θεατρικό Εργαστήρι Σπάτων Σκηνοβάτες Αττικής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς πρώτη φορά σε αυτό το χώρο ζήσαμε κάτι πολύ όμορφο, πολύ μαγικό. Θέλω να δώσω θερμά συγχαρητήρια στη διοργάνωση, την άψογη διοργάνωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα, για την θερμή υποδοχή, για τη φιλοξενία. Ελπίζουμε να σας ξαναδούμε. Ευχαριστούμε για όλα. Το βραβείο του δεύτερου ανδρικού ρόλου, ομόφωνα, μοιράζονται εξημισίας η Δημήτρης Μιμούσης για το ρόλο του Μπάμπη στο έργο «Η Αυλή των Θαυμάτων» και Κυριάκος Σαβόγλου για το ρόλο του Στέλιου στο έργο «Η Αυλή των Θαυμάτων» από το Θεατρικό Εργαστήρι Σπάτων Σκηνοβάτες Αττικής. Έχουμε λοιπόν εδώ εκπροσώπους. Λοιπόν, συγχαρητήρια, να είστε καλά. Ο αντιδήμαστος. Ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια θερμά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, συγχαρητήρια. Να είστε καλά, να είστε καλά. Να πείτε και την ιδιότητά σας. Βεβαίως. Ας μιλήσω ένας, Και οι δύο, αν θέλετε, κανένα πρόβλημα. Εκτός από ερασιτέχνης ηθοποιός στο Θεατρικό Εργαστήρι Σκηνοβάτες, 20 χρόνια. Είμαι και αντιδήμαρχος στο Δήμο Σπάτων Αρτέμιδας. Αισθάνομαι ιδιαίτερα ευτυχισμένος που εκπροσωπούμε το Δήμο μας επάξια. Θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ. Από την πρώτη στιγμή που πατήσαμε το πόδι μας εδώ, αισθανθήκαμε ότι ήρθαμε σε φίλους. Στην κυριολεξία το εννοώ κάθε γράμμα αυτής της λέξης. Είστε υπέροχοι. Εύχομαι να πηγαίνετε πάντα δυνατά, πάντα καλά, πάντα για το θέατρο και τον πολιτισμό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Ομόφωνα, το βραβείο καλύτερης σκηνοθεσίας απονέμεται στην Ευδοκία Σουβατζή για τη σκηνοθεσία του έργου «Η Αυλή των Θαυμάτων» από το Θεατρικό Εργαστήρι Σπάτων Σκηνοβάτες Αττικής. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βραβείο δεύτερης καλύτερης παράστασης απονέμεται ομόφωνα στην παράσταση «Η Αυλή των Θαυμάτων» από το Θεατρικό Εργαστήρι Σπάτων Σκηνοβάτες Αττικής.